Το κόστος των Ολυμπιακών Αγώνων στη χώρα που ήταν πάρα πολύ μεγάλο, είναι γεγονός αυτό, είναι ένα κόστος το οποίο επιβαρύνθηκαν οι πολίτες και επίσης είναι ένα κόστος το οποίο επιβάρυνε τρομερά τον ελληνικό προϋπολογισμό. Το κόστος το επομίστηκαν οι Έλληνες πολίτες μέσω της έξτρα φορολόγησης, μέσω των επιπλέον χρημάτων που δινόντουσαν για να γίνουν οι εγκαταστάσεις, οι οποίες επίσης ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Ήταν εξαιρετικά μεγάλος ο αριθμός των εγκαταστάσεων που γίνανε, συμπεριλαμβανομένων και των 2 Ολυμπιακών χωριών, και αυτό, όπως σας είπα και πριν, όντως επιβάρυνε πάρα πολύ τον προϋπολογισμό του κράτους. Οφείλω να σημειώσω ότι σε εμάς αυτή η διαφθορά είναι διαφανής, είναι εμφανής. Σε κάποιες άλλες χώρες όμως είναι νομοθετημένη και αυτό θα πρέπει να το παραδεχθούμε όλοι, και θα σας αναφέρω μερικά παραδείγματα για να γίνω κατανοητή. Θα σας αναφέρω την Ολλανδία, που είναι ο παράδεισος των offshore εταιριών και είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα σας αναφέρω το Λουξεμβούργο, όπου η φοροδιαφαγή είναι νομοθετημένη. Θα σας αναφέρω την ίδια τη Γερμανία, όπου η μεγαλύτερη της εταιρεία, η Siemens, είναι αυτή η οποία κατηγορείται ότι διαφθείρει μέσα σε εισαγωγικά πολιτικά πρόσωπα και όχι μόνο σε άλλες χώρες για να μπορέσει να πάρει δουλειές. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο η Ελλάδα η οποία είναι διαφθαρμένη, αλλά είναι και άλλες χώρες οι οποίες βρίσκονται με πολύ μεγάλα και υψηλά ποσοστά στον τομέα της διαφθοράς. Οι υποδομές έγιναν πολλές υποδομές και μάλιστα θα έλεγα ότι έγιναν και βιαστικά, και θα έλεγα και όλες ότι έγιναν βιαστικά και επί σκοπό, ακριβώς για να κερδοσκοπήσουν κάποιοι. Σε μερικές περιπτώσεις ήταν και φαραωνικές. Ήταν εγκαταστάσεις οι οποίες δεν χρησιμοποιήθηκαν εκ των υστέρων, εγκαταστάσεις οι οποίες κοστίσαν πάρα πολύ και κοστίζουν και πάρα πολύ στο να συντηρηθούν. Αυτή τη στιγμή είναι σε αχρηστία και θεωρώ ότι η μεγαλύτερη ζημιά που έγινε είναι το γεγονός ότι πριν δημιουργηθούν αυτές οι εγκαταστάσεις, πριν αποφασιστούν αυτές οι εγκαταστάσεις να γίνουν και να εξυπηρετήσουν τους Ολυμπιακούς Αγώνες, θα έπρεπε να έχει προηγηθεί κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό: η χρήση τους μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αυτό νομίζω είναι και το τεράστιο πρόβλημα, ότι δηλαδή φτιάξαμε εγκαταστάσεις, εξυπηρέτησαν τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά δεν είχαμε προνοήσει πώς θα χρησιμοποιηθούν εκ των υστέρων. Καταρχήν πιστεύω ότι θα πρέπει να ξοδεύονται πάρα πολλά λεφτά σε ό,τι αφορά τα σπορ γενικότερα, σε όλα τα κράτη της Ιφιλίου. Και το λέω αυτό με την γνώση ότι το δημόσιο χρήμα θα πρέπει να σπαταλιέται και να διαχειρίζεται με πολύ μεγάλη σύνεση, ακριβώς γιατί είναι δημόσιο. Και τα σπορ για μένα είναι μια κοινωνική δράση η οποία βοηθάει την κοινωνική συνοχή της κοινωνίας και φυσικά προάγει και αξίες και ιδέες οι οποίες είναι μοναδικές. Με αυτή την έννοια λοιπόν θα πρέπει όλες οι κυβερνήσεις προς αυτή την κατεύθυνση όχι να σπαταλούν, να δίνουν μεγάλα ποσά ώστε να βοηθήσουν να αναδειχθούν και οι ικανότητες των πολιτών, των παιδιών κυρίως, και όταν αυτό έχει να κάνει με τον μαζικό αθλητισμό, αλλά και γιατί αυτό είναι που θα δέσει περισσότερο τη συνοχή των πολιτών. Ότι αν θεωρεί η δήμαρχος της Ρώμης ότι δεν έχει την δυνατότητα να διαχειριστεί και να ανταπεξέλθει σε ένα τόσο μεγάλο εγχείρημα όπως είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες, να μην το κάνει. Να μην το κάνει γιατί είναι, όπως σας είπα και προηγουμένως, πολύ μεγάλο γεγονός, είναι πολύ μεγάλο αθλητικό γεγονός, χρειάζεται ισχυρή διαχείριση, έχει πάρα πολύ μεγάλο κόστος και χρειάζεται να υπάρχει μια συμπαγής ομάδα η οποία θα δουλέψει πάνω σε αυτό. Εάν εκείνη θεωρεί ότι αυτά τα στοιχεία δεν τα έχει, καλύτερα να μην το κάνει. Κατά τη δική μου άποψη, όμως, επειδή είμαι γεννημένη, είμαι γέννημα θρέμα του αθλητισμού, όπου και αν γίνονται αγώνες και τέτοιου είδους αγώνες, θεωρώ ότι είναι ευτυχία να γίνονται, αλλά χρειάζεται σωστή και συνετή διαχείριση. Θέλω να σας πω ότι διαχρονικά, από τότε που ήμουν αθλήτρια σε ενεργή δράση και που ενεργά ασχολιόμουν με την πολιτική, είχα πάντα μία αρχή, ότι
οι σκέψεις μου είναι αυτές που θα με ακολουθούν και σε όλη μου τη ζωή και οι δράσεις μου θα με ακολουθούν και σε όλη μου τη ζωή. Και αυτό το διατήρησα, αν θέλετε, και κατά τη διάρκεια της πολιτικής μου πορείας. Δηλαδή, όταν κατέβαινα, όποτε κατέβαινα, γιατί έχω κατέβει αρκετές φορές σε εκλογικές διαδικασίες και έχω εκλεγεί βουλευτής στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, να ζητήσω την ψήφο των Ελλήνων πολιτών, ήμουν πάρα πολύ συγκεκριμένη σε αυτά που έλεγα και αναλάμβανε και το κόστος της ευθύνης του τι έλεγα. Θέλω να πω δηλαδή ότι η απεμπόληση από την πλευρά της κυβέρνησης με την οποία εκλέχθηκα ευρωβουλευτής, της πολιτικής με την οποία κατεβήκαμε και ζητήσαμε ψήφο από τον ελληνικό λαό, εμένα προσωπικά δεν με αγγίζει, γι' αυτό και αποχώρησα από ένα κόμμα, το οποίο άλλα είπε προεκλογικά και την αμέσως επομένη των εκλογών πολιτικά άλλα έκανε. Αυτό το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Το θεωρώ σημαντικό γιατί θεωρώ ότι οι πολιτικές συνεργασίες δεν γίνονται στη βάση των φιλικών σχέσεων, όπως γίνονται και στη βάση της ανταπόδοσης. Πολιτικά ήμασταν τελείως μακριά, ήμασταν σε τελείως διαφορετικά επίπεδα αμέσως μετά τις εκλογές, εγώ από τον ΣΥΡΙΖΑ.